Ορίστε το μισό κουτό, παιδιά. Σας έλεγα και πριν. Ασφάλεια. Ορίστε. Αυτό. Τώρα λειτουργεί στα 12 βολτ. Ορίστε. Εδώ ο διακόπτης. Δεν το έχω συνδέσει η μπαταρία του αυτοκινήτου ακόμα. Εδώ, στον πόλο. Ο άλλος είναι συνδεδεμένος. Τώρα βάζουμε εδώ το πόλο. Ανοίγουμε το διακόπτη. Βγάζω το πόλο, το βάζω. Αυτό βλέπουμε. Να το έξι, να ψάχνει ένα μοτέρ.